Από εκεί και πέρα υπολογίζεται ότι μέχρι το 2020 θα λειτουργεί το σύστημα. Πραγματοποιήθηκε σήμερα σε όλες τις πόλεις η καθιερωμένη ετήσια εκδήλωση «Περπατώ με τους τυφλούς». Την έναρξη της εκδήλωσης στη Λευκοσία κήρυξε η Υπουργός Εργασίας Σωτηρούλα Χαραλάμπους εκ μέρους του Προέδρου της Δημοκρατίας. Για ένα καλύτερο μέλλον για τα άτομα με οπτική αναπηρία πραγματοποιήθηκε για 30η χρονιά η πορεία «Περπατώ και διεκδικώ με τους τυφλούς», η οποία καταδεικνύει την έγνοια, το ενδιαφέρον και την αγάπη ολόκληρου του κοινωνικού συνόλου. Χορηγός επικοινωνίας στο ΡΙΚ. Η προώθηση της βελτίωσης της ποιότητας ζωής των ατόμων με αναπηρίες και η επίτευξη της ισότιμης συμμετοχής τους στην κοινωνικο-οικονομική και πολιτιστική ζωή του τόπου μας αποτέλεσε και αποτελεί σταθερό προσανατολισμό της πολιτικής της κυβέρνησης, είπε στο χαιρετισμό του ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας Δημήτρης Χριστόφιας, τον οποίο διάβασε η Υπουργός Εργασίας Σωτηρούλα Χαραλάμπους. Ότι το κόστος της αναπηρίας δεν πρέπει να είναι ατομικό, αλλά κοινωνικό κόστος, το οποίο πρέπει να αναλυφθεί με κοινωνικές παρεμβάσεις από όλους τους φορείς της πολιτείας. Ο αγώνας για κοινωνική συμμετοχή, πραγματική χειραφέτηση και αληθινή ισοτιμία δικαιωμάτων είναι αγώνας διαρκείας. Το ηρωικό τους παράδειγμα ας φωτίζει και τη δική μας ζωή, ώστε ποτέ να μην λιποψυχούμε στις δικές μας δυσκολίες και αντιξιότητες. Εύχομαι η πορεία αυτή να γίνει ο φωτεινός οδοδείχτης μιας άλλης πορείας που θα τροφοδρομήσει έμπρακτες λύσεις σε χρόνια προβλήματα των ατόμων με οπτική αναπηρία. Η πορεία κατέληξε εδώ στη Σχολή Τυφλών, όπου η σύζυγος του Πρόεδρου της Δημοκρατίας κήρυξε την έναρξη του Απριλιάτικου Πανηγυριού. Η σημερινή εκδήλωση υπενθυμίζει για πρώτη φορά τις ευθύνες της πολιτείας αλλά και ολόκληρης της κοινωνίας απέναντι στα άτομα με οπτική αναπηρία. Το πανηγύρι θα διαρκέσει μέχρι αύριο το απόγευμα.